Αλήθεια, έχετε αναρωτηθεί ποτέ για ποιο λόγο κοιμόμαστε? Σε προηγούμενες αναρτήσεις, είχαμε γράψει γιατί ξεκουραζόμαστε με τον ύπνο, πως ωφελεί στην ανάπτυξη ενός μωρού ή πως να κάνουμε σωστό ύπνο. Γενικά, είναι λίγο πολύ γνωστό ότι ο μέσος άνθρωπος δεν μπορεί να αντέξει πάνω από 24 ώρες χωρίς να έχει κοιμηθεί καθόλου. Ο ύπνος αποτελεί μια εκπληκτική φυσική λειτουργία που συντελεί στη σωματική και πνευματική αναγέννηση, αλλά και στην ορίμανση και τη σωστή λειτουργία του νευρικού συστήματος από τον καταιγισμό των μηνυμάτων που δέχεται συνεχώς. Οι άσχημες συνέπειες της έλλειψης ύπνου είναι πολλές, από την αδιαθεσία και τον πονοκέφαλο, μέχρι τα σοβαρά λάθη της αντίληψης. Ο βραδινός ύπνος χαρίζει πολύτιμα ωφέλη στην υγεία, από τη λαμπερή επιδερμίδα μέχρι την προστασία από διάφορες ασθένειες και την τόνωση του ανοσοποιητικού συστήματος. Γιατί όμως κοιμόμαστε? Τι συμβαίνει και χρειαζόμαστε τον ύπνο? Γιατί κοιμόμαστε, όχι μόνο για να γεμίσουμε τις μπαταρίες μας, αλλά και για να ηρεμήσουμε πνευματικά από τον καταιγισμό των πληροφοριών που δεχόμαστε καθημερινά, αλλά και για να απαλλαγούμε από όλες τις κοινωνικές συνθήκες. Κατά τη διάρκεια του ύπνου όλες οι επιθυμίες του ανθρώπου έρχονται στην επιφάνεια, φέρνοντας τον αντιμέτωπο με όλα αυτά που προσπαθεί να αποφύγει ή να πείσει τον εαυτό του ότι δεν χρειάζεται ή δεν θέλει. Είναι σίγουρο ότι εάν ο άνθρωπος δεν μπορούσε ούτε να ονειρευτεί τα αποθυμένα που έχουν θαυτεί στο ασυνείδητο, τότε θα μπορούσε να φτάσει και σε ένα επίπεδο τρέλας. Επίσης, έχει διαπιστωθεί ότι η έλλειψη ύπνου συνδέεται με κάποιον τρόπο και με την κατάθλιψη, ενώ η ύπαρξη επαρκούς ύπνου συντελεί στην καταπολέμηση της. Οι ειδικοί θεωρούν ότι ακόμα και η στάση του σώματος κατά τη διάρκεια του ύπνου φανερώνει γνωρίσματα του ψυχικού κόσμου ενός ανθρώπου. Για παράδειγμα, το άτομο που κοιμάται σε μορφή εμβρυακής τάσης φανερώνει ντροπαλότητα και συστολή. Συνεπώς, ο ύπνος δεν είναι πολυτέλεια, αλλά μια επιτακτική ανάγκη η οποία προστατεύει τη ζωή και την υγεία μας. Δίνοντας βάση στο τι κάνουμε και πώς κοιμόμαστε κατά τη διάρκεια της νύχτα, καθώς αυτό παίζει καταλυτικό ρόλο και το πώς ζούμε κατά τη διάρκεια της ημέρας.